ευρωπαϊκές ειδήσεις της εβδομάδας σε 90 δευτερόλεπτα από τους δημοσιογράφους της Καθημερινής. Ο Πρωθυπουργός της Πορτογαλίας, Αντώνιο Κώστα, κάλεσε εκ νέου χθες τον πρόεδρο του Eurogroup Γερούν Ντάιζεμπλουμ να παραιτηθεί μετά τις προσβλητικές δηλώσεις του Ολλανδού για τις χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου, οι οποίες κατά αυτόν σπαταλούν τα χρήματά τους για αλκοόλ και γυναίκες. Σε μια συνέντευξή του που μεταδόθηκε από την Ισπανική ραδιοφωνία, ο Κώστα απάντησε ασφαλώς ναι στην ερώτηση εάν η κυβέρνηση της οποίας ηγείται συνεχίζει να θεωρεί πως ο Ντάιζεμπλουμ οφείλει να εγκαταλείψει την Προεδρία του Συμβουλίου των Υπουργών Οικονομικών των κρατών μελών της Ευρωζώνης. Ο Ντάιζεμπλουμ από την πλευρά του επισήμανε σε ολλανδική εφημερίδα πως η αγανάκτηση την οποία ξεσήκωσαν τα σχόλιά του μάλλον οφείλεται στις διόλου δημοφιλείς πολιτικές λιτότητας που εφαρμόζονται στην Ευρωζώνη. Πρόκειται για την οργή εναντίον 8 χρόνων διαχείρισης της κρίσης, έκρινε. Πιθανό hacking εντοπίζει στο δημοψήφισμα για το Brexit έκθεση των μελών της Επιτροπής Δημόσιας Διοίκησης και Συνταγματικών Υποθέσεων της Βρετανικής Βουλής των Κοινοτήτων. Ο ιστότοπος είχε εμφανίσει προβλήματα και τελικά είχε τεθεί εκτός λειτουργίας λίγες ώρες πριν από την εκπνοή της προθεσμίας εγγραφής πέρσι τον Ιούνιο. Η έκθεση των βουλευτών αναφέρει ότι το τεχνικό πρόβλημα παρουσίαζε ενδείξεις εξωτερικής παρεμβολής και συγκεκριμένα επίθεσης διανεμημένης άρνησης υπηρεσίας, δηλαδή προσβολής του συστήματος με στοχευμένο ιό. Παρά το πόρισμα της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής, ωστόσο, εκπρόσωπος της κυβέρνησης απέρριψε τη θεωρία, επαναλαμβάνοντας ότι το τεχνικό πρόβλημα δεν οφειλόταν σε τίποτα περισσότερο από την υπερβολικά μεγάλη ταυτόχρονη πρόσβαση χρηστών. Μεταρρυθμίσεις με τη βοήθεια των πόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε 47 περιφέρειες της Ένωσης, εκ των οποίων οι 11 βρίσκονται στην Ελλάδα, που υστερούν όσον αφορά την ανάπτυξη ή τον πλούτο, συνιστά η Ευρωπαϊκή Επιτροπή σε σχετική έκθεση που δημοσιεύει σήμερα. Στην εν λόγω έκθεση αξιολογούνται οι παράγοντες που ευνοούν ή παρεμποδίζουν την ανταγωνιστικότητα των εν λόγω περιφερειών και οι λόγοι για τους οποίους δεν έχουν ακόμα επιτευχθεί τα αναμενόμενα επίπεδα ανάπτυξης και εισοδημάτων για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σύμφωνα με τα στοιχεία της έκθεσης, 47 περιφέρειες σε 8 κράτη-μέλη είχαν μελετηθεί και χαρακτηριστεί είτε ως περιφέρειες με χαμηλούς ρυθμούς ανάπτυξης, με κατακεφαλή ΑΕΠ έως 90% του μέσου όρου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά με μακροχρόνια έλλειψη ανάπτυξης, ή ως περιφέρειες χαμηλού εισοδήματος, όπου το ΑΕΠ παραμένει χαμηλότερο από το 50% του μέσου όρου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είμαι η Μαρία Ηρακλέους και ήταν οι ευρωπαϊκές ειδήσεις της εβδομάδας σε 90 δευτερόλεπτα από τους δημοσιογράφους της Καθημερινής.